Απόψε έχουμε τη χαρά να έχουμε και μια πολύ όμορφη παρέα εδώ πέρα και δεν εξαίρεσα τον Γιώργο για να παρεξηγηθώ. Η Μαρία Ωρεοζήλου Κουτσουπιά. Ευχαριστώ πολύ για το χαμόγελο και τα νιάτα που φέρνετε στο τραπέζι. Εμείς σας ευχαριστούμε και με συγχωρείτε για την καθυστέρηση. Είχαμε εκδηλώσεις κλασικά. Έχετε την απόλυτη κατανόησή μου. Υπάρχουν δύο περίοδοι για τους πολιτικούς που είναι άστα να πάνε. Οι προεκλογικές και το κοπίτι πίτα. Λοιπόν. Που κάποιες φορές είναι και προεκλογική κι αυτή. Το βιώσαμε κι αυτό. Αν μπορείτε, ολοκληρώστε, γιατί θέλω να πάω και στην Ωρεοζήλου να τη ρωτήσω 5 πράγματα σε σχέση και με το ποθενέσχες, να μην μείνουν αναπάντητα. Φυσικά. Όσον αφορά τώρα την άνοδο της ακροδεξιάς και του φασισμού, γιατί είπα ότι και λίγο ότι είναι σωστό κατά τη γνώμη μου, ειδικά εμείς που εισερχόμεθα στην πολιτική, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Οπότε έχουμε και άνοδο του φασισμού αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Θυμίζω ότι πριν 10-15 χρόνια μιλούσαμε για το φάντασμα της ακροδεξιάς που είναι πρώτων πυλών. Τώρα αυτό το φάντασμα δεν είναι πλέον φάντασμα, έχει υπόσταση, έχει ανοίξει τις πύλες και είναι μέσα. Οπότε πραγματικά εδώ πέρα αυτό πρέπει να το καταπολεμήσουμε τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Και για να δώσω και ένα μήνυμα και θα κλείσω με αυτό στους νέους ανθρώπους που ενδεχομένως να μας βλέπουν, επειδή είμαστε κι εμείς ένα πάνελ και μια παρέα νέων πολιτικών, θέλω να πω το εξής, ότι η ψήφος δεν αφορά τη ζωή κάποιου άλλου, αφορά τη δική μας ζωή. Και πραγματικά εμπιστευτείτε τους νέους ανθρώπους, εμπιστευτείτε αυτούς στους οποίους η χώρα επενδύει, για να επενδύσουμε κι εμείς στη χώρα, γιατί αυτό θέλουμε. Άρα, όταν μας λένε ότι μας ανήκει το μέλλον, εμείς θα τους απαντάμε ότι μάλιστα μας ανήκει το μέλλον, αλλά μας ανήκει και το παρόν. Το κρατάω όπως το είπατε. Καλώς ήρθες καταρχήν και επισήμως τώρα κτλ. Καλώς σας βρήκα. Να ρωτήσω και εσάς, έσπα τώρα την πληθυντική ενική που μπερδεύονται, γιατί πρέπει να είσαστε σαν τα παιδιά μου περίπου. Το πόθεν έσχες είναι μια καλή αφορμή για να συζητήσουμε για το πολιτικό χρήμα, για τη διαπλοκή, για τον πλουτισμό μέσω της πολιτικής. Έτσι. Είναι το επίκαιρο της ιστορίας για τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος πρέπει να είναι περίπου της γενιάς σας, λίγο μεγαλύτερος. Αλλά υπάρχει και το ζήτημα, μπαίνεις στην πολιτική ως ένας υπάλληλος, παίρνεις μια αποζημίωση 6-7 χιλιάδων ευρώ το μήνα, λες ότι δεν σε φτάνει, βγαίνεις από την πολιτική και έχεις 2 μεζονέτες, μισό νησί, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Τι συμβαίνει εκεί, αναρωτιόμαστε. Και ελπίζουμε, καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για το πάνελ και για την συζήτηση, για την πρόσκληση, και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτό το πάνελ, διότι άκουσα και προηγουμένως και συμφωνώ απολύτως με τα λόγια της Μυρτού στο τέλος που είπε ότι εμπιστευτείτε μας. Και... Ωραία γενική καταρχήν και μπράβο σας. Έχουμε ξαναυπάρξει εμείς οι τρεις σε ίδιο πάνελ. Η Μυρτώ της Μυρτούς. Το ζήλεψα για το παρήγγυλα που λένε. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τα θέματα της διαφάνειας και του πόθεν έσχες, εδώ τίθενται πάρα πολλά ζητήματα και θα ξεκινήσω με το ότι ο κύριος Κασελάκης, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, προσπάθησε να πετάξει λάσπη και η λάσπη γύρισε πίσω. Δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός δεν δικαιούται να πει τη λέξη διαφάνεια. Εντός εισαγωγικών δικαιούται, γιατί όλοι μπορούμε να μιλάμε για όλα. Αλλά θέλω να πω ότι όταν καταθέτεις ένα εξελάκι ως πόθεν έσχες. Είναι κλειστή η πλατφόρμα. Ως πόθεν έσχες, τόσο καιρό τι έκανε. Όχι, είναι κλειστή. Μια χαρά ανοιχτή είναι η πλατφόρμα, αλλά μην μπούμε σε αυτή την τόσο καιρό τι έκανε. Είναι κλειστή. Και ακόμα και για όσους λένε ότι είναι ανοιχτή. Είναι για μήνες πριν αναλάβει ο Στέφανος Κασελάκης. Για τις τεχνικότητες τώρα, technicalities όπως λέμε, τα πρακτικά, θα έπρεπε να έχει φροντίσει νωρίτερα. Είναι αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δεν μπορώ να αντιληφθώ ότι αφήσαμε μια νόμιμη υποχρέωσή μας επειδή δεν γνωρίζαμε ότι η πλατφόρμα θα κλείσει. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Μα δεν ήταν πρόεδρος πριν ο άνθρωπος. Ήταν εμπλεκόμενος με την πολιτική. Βεβαίως, από όταν έγινε, τον καλούμε να το κάνει. Η πλατφόρμα ήταν ανοιχτή για πριν να γίνει. Πολύ ωραία. Δήλωσε και ο ίδιος ακόμη ότι έχει κάνει κάποιες παρατυπίες. Μα είναι τυπικό το θέμα για σας. Κάποια στοιχεία δεν είναι. Θα σας πω κάτι τελευταίο. Θέλω να... Όχι, αλήθεια το ρωτώ, Γιώργο. Αν είναι τυπικό το θέμα. Προφανώς και δεν είναι. Δηλαδή, ρώτησα και πριν. Είναι ουσιαστικό το θέμα. Ρώτησα και πριν και τον Γιάννη τον Μπασκάκη που μετέφερε το ρεπορτάζ από τη Νέα Δημοκρατία και μας έλεγε ότι. Αυτή τη στιγμή ρίχνουμε μήλο. Ρίχνουμε νερό στο μήλο της αποχής επί της ουσίας και της απέχθειας απέναντι στην πολιτική. Συμφωνώ πάρα πολύ εδώ. Αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή. Να ρωτήσω κάτι. Να ολοκληρώσω. Εμένα μου αρέσει που το λέτε. Πρέπει να πω ότι καταλαβαίνω είχατε δουλειές και δεν μας ακούγατε, αλλά ήμασταν 3 εδώ, λίγο μεγαλύτεροι, ο Βασίλης ο Σκουρής και η Έλλη Τρεντάφυλλου και η Αφεντομούτσουνάρα μου και λέγαμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Πώς έφυγε η μπάλα από τα προβλήματα που συζητάγαμε και πήγε στο πόθεν έσχες. Το πόθεν έσχες δεν το βάλανε οι δημοσιογράφοι.
Το πόθεν έσχεση είναι το μπαλάκι μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Συμφωνώ. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο σήμερα, και δεν το λέω για να δικαιολογήσω τίποτα, σας το λέω εν τιμή, είναι ένα θέμα το οποίο έβαλε την αξιοπιστία των προσώπων και των κομμάτων μπροστά. Αν ταΐζει την αποχή, θα έπρεπε τα κόμματα, και εννοώ τις ηγεσίες των κομμάτων και όχι τους νέους εκπροσώπους τους, να το σκεφτούν μια δεύτερη φορά. Εγώ πάντως γι' αυτό λέω, κύριε Κουταλάκη, ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπήρχε, ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα έπρεπε να τον εφεύρει. Να ολοκληρώσω ως προς το ότι πραγματικά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα όντως υπάρχει μια διαφάνεια εκεί. Ελπίζουμε ότι θα λυθεί. Είπε και ο ίδιος ότι περιμένει στοιχεία από τη ΣΥΠΑ. Το οποίο επίσης, όταν διάβασα, λέω: περιμένουμε στοιχεία από τη ΣΥΠΑ. Τώρα τα ζητήσαμε. Τέλος πάντων, είναι εκτός κουβέντας, ενδεχομένως εκτός θέματος, όταν είμαστε σε ένα πάνελ με υποψήφιους ευρωβουλευτές και είμαστε εδώ να συζητήσουμε ότι αν εκλεγούμε, τι θα κάνουμε. Ωραία. Πάμε τώρα. Αφού τοποθετηθήκατε επί της επικαιρότητας, σας εκμεταλλευτούμε τα τελευταία μας 10 λεπτά για να μιλήσουμε για αυτό που θα θέλατε να κάνετε. Και μιλάω επί προσωπικού. Και τώρα θα ξεκινήσω από εσάς. Πολύ ωραία. Να ξεκινήσω με το πώς θα ήθελα να κινηθώ. Γνωρίζοντας ότι το Ευρωκοινοβούλιο, έχοντας δουλέψει στις Βρυξέλλες, εκεί με τα τελευταία χρόνια, και γνωρίζοντας ότι το Ευρωκοινοβούλιο έχει διαφορετικές επιτροπές στις οποίες μπορείς να ενταχθείς και να προσπαθήσεις να επιδιώξεις διαφορετικές πολιτικές, οι δικές μου προτεραιότητες νομίζω ότι τις έχω κάνει σαφείς στην προεκλογική μου εκστρατεία και ξεκινάνε από το δημογραφικό, τα αγροτικά, την τεχνητή νοημοσύνη, μεταναστευτικό. Θα ξεκινήσω. Έβαλα μια. 4 τίτλους. Έτσι. Okay. Πάμε. Επίτρεψέ μου να σου πω, επειδή τουλάχιστον ο ραδιοφωνικός όμιλος που εργάζομαι, το δημογραφικό το έχει κάνει ετήσιο συνέδριο. Κατ' εμέ είναι το μεγαλύτερο θέμα, γιατί δεν το βάζω με τις λογικές κάτι DNA και κάτι τέτοια που ακούω. Έτσι. Είμαστε ένας λαός που γερνάει διαρκώς. Είμαστε ένας λαός που έχει τεράστια απώλεια νέων ανθρώπων, γιατί φεύγουν στο εξωτερικό, έτσι που τα κάναμε. Μην το χαρακτηρίσω. Από πολιτικές επιλογές. Ναι. Μα να σου πω κάτι. Η δικιά μας γενιά και πολύ περισσότερο και οι προηγούμενοι φταίει που δεν έχουμε τα παιδιά μας κοντά μας. Αυτό δεν πρέπει να το διαγράφουμε. Πες μου για το δημογραφικό τι θα κάνεις. Για το δημογραφικό, πρώτα απ' όλα θα ενισχύσουμε τα ζευγάρια, τα νέα παιδιά, σε όλο το φάσμα της ζωής τους. Δεν είμαι υπέρ και δεν θα σας πω ποτέ, ελάτε να κάνουμε περισσότερα παιδιά. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι η λύση του δημογραφικού. Νομίζω ότι πρέπει να κυκλώσουμε τη ζωή μας και να ξεκινήσουμε από εκεί που το ζευγάρι ξεκινάει και ψάχνει να βρει στέγη να μείνει, που ερωτεύεται και λέει: ωραία, πάμε να μείνουμε μαζί. Και εκεί πέρα αναρωτιέσαι, θα μπορέσουμε να μείνουμε μαζί. Άρα θέλει στήριξη. Υπάρχουν ήδη προγράμματα, υπάρχουν βοήθειες. Έχει δώσει η ελληνική κυβέρνηση. Ωστόσο, θέλουμε και από την Ευρώπη. Πρέπει να διεκδικήσουμε κι άλλα. Και τι κι άλλα, πάμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Να ενισχύσουμε τις νέες μητέρες. Μπορούμε να τις ενισχύσουμε και με ενιαίες ελαφρύνσεις που μπορεί να δώσει η Ευρώπη. Δηλαδή, η μητέρα, όταν κάνει παιδί, τα εισοδήματά της θα πρέπει να μην μειώνονται λόγω των επιβαρύνσεων, αλλά να αυξάνονται. Θα πρέπει να θεωρείται κίνητρο. Βάζω ανατέλεια. Όχι ο λόγος για να κάνεις παιδί, με συγχωρείτε, αλλά θέλω να πω ότι ο λόγος για να κάνεις παιδί δεν μπορεί να είναι ποτέ οικονομικός. Πρέπει να είναι ουσιαστικός κοινωνικός. Πρέπει να είναι λυμμένος ο οικονομικός για να κάνεις το παιδί. Η αγάπη ξεκινάει τα πάντα. Θα συμφωνήσω μαζί σου, εξάλλου. Δεν τρώγεται όμως η αγάπη. Και μετά συνεχίζουμε. Δυστυχώς. Συμφωνώ πάρα πολύ, αλλά για να ξεκινήσει η οικογένεια δεν ξεκινάς η οικογένεια επειδή έχεις λεφτά. Ωραίο Ζήλη, εσένα. Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι να σας πάω πολύ πίσω. Στην αρχαιότητα, γιατί έχουμε και εκεί πολιτικούς και μεγάλες πολιτικές προσωπικότητες. Για να μην πάω στον αμερικανικό χώρο που έχουμε και εκεί έτσι ωραίους ανθρώπους, μας εμπνέουν, θα σας πάω στον Περικλή. Και θα σας πάω στον Περικλή γιατί ο Περικλής ήξερε να είναι δίκαιος και ήξερε να τηρεί το μέτρο. Ο Περικλής δεν ήταν ούτε με τους πλούσιους ούτε με τους φτωχούς. Ο Περικλής έβρισκε πάντα τη χρυσή τομή, αυτό που λέμε, και θεωρώ ότι ο πολιτικός πρέπει να είναι πάντοτε ο mediator, αυτό που λέμε, ο διαμεσολαβητής ανάμεσα στις ανάγκες του πολίτη και στην εκτέλεση των καθηκόντων του και στην άσκηση δημόσιας εξουσίας. Και ελπίζουμε να επανέλθουμε στην πολιτική εκείνη, στην οποία οι πολιτικοί και όσοι αναμειγνύονται δεν θα υποτιμώνται, αλλά θα θεωρούνται οι αξιότεροι, οι άξιοι. Απλά εκεί δεν συμμετείχαν οι γυναίκες, να πούμε. Δεν θέλω να γυρίσω πίσω στην εποχή. Λέω ότι πρότυπο ήταν ο Περικλής. Πάντως πρέπει να πω ότι ανεξάρτητα με ότι συμφωνούμε, διαφωνούμε, αποχρώσεις κτλ., ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να σας γνωρίσει και ένας κόσμος που δεν σας γνώριζε. Και θεωρώ ότι μέσα από την κουβέντα βγάλατε όλοι μερικά από τα καλύτερα κομμάτια της μέχρι σήμερα δηλαδή τη δημόσια παρουσία σας. Κυρία Κουτσουπιά, καλή προσωπική επιτυχία. Σας ευχαριστούμε. Μυρτώ, κυρία Κοροβέση, καλή προσωπική επιτυχία. Γιώργο Τσούμα, καλή
προσωπική επιτυχία. Να είστε καλά. Και εύχομαι τα παιδιά και τα τρία, ανεξάρτητα με το αν θα εκλεγούν, δεν θα εκλεγούν, αυτό θα το αποφασίσετε, να μην απομακρυνθούν. Τους έχουμε ανάγκη. Καλό θα είναι να έχουμε και την αγκαλιά μας ανοιχτή. Εσείς μείνετε συντονισμένοι εδώ στο Άττικα. Σε πολύ λίγο η κυρία Αθηνά Σούτζο εδώ κοντά με εσάς και με εμάς και το κεντρικό μας δελτίο. Πρώτα ο Θεός καλά να είμαστε, χωρίς μακιγιάζ, και αύριο σε μια προσπάθεια να μένουμε σωστή πλευρά της δημοσιογραφίας.